Καλησπέρα κύριε Πατέρα. Καταρχάς μια διευκρινιστική ερώτηση. Ρωτηθήκατε πριν σε σχέση με τη μη υπογραφή σύμβαση ανάμεσα στον διαχειριστή του δικτύου και στην Hellenic Train για τα τέλη. Μπορείτε να μας πείτε ποια ήταν η διαφορά, τι ζητούσε δηλαδή ο διαχειριστής δικτύου, τι έδινε η Τρένοσέ, γιατί είναι ακόμη στη ΡΑΣ από ό,τι μας είπατε να βγάλει την απόφαση και πόσα είναι και πόσα δίνει αυτή τη στιγμή ετήσια η Hellenic Train. Κύριε Καναθανασόπουλε, η Hellenic Train δεν δεχόταν το ύψος χρεώσεων. Άλλο λέω. Εντάξει, το είπατε αυτό. Λέω το ύψος θέλω. Τι ζήτησε ο ΣΕ, 10 εκατομμύρια. Λέω τώρα τα μεγέθη, τα αριθμητικά να μου δώσετε. Τα μεγέθη είναι τάξη μεγέθους, διότι εξαρτάται από τα τρένα που κυκλοφορούν. Σύμφωνοι. Ναι. Τάξη μεγέθους λοιπόν ήταν περί τα 15-16 εκατομμύρια, περί τα 15-16 εκατομμύρια που πλήρωνε ως το 2019. Και διπλάσια περίπου αυτών ήταν το αίτημα του διαχειριστή της υποδομής. Μάλιστα. Ωραία. Ευχαριστώ. Είπατε για τον αριθμό των εργαζόμενων στον ΟΣΕ πόσο είχε μειωθεί. Ότι από τους 2.100 χοντρικά που προέβλεπε το οργανόγραμμα ήταν 730. Αν δεν κάνω λάθος, είπατε, μόνιμο προσωπικό. Σωστά. Και γύρω στους 200 με συμβάσεις. Σωστά. Θα θέλαμε να μας δώσετε αυτή την εξέλιξη την αριθμητική και να δούμε, και αν την έχετε, σε ποιες διευθύνσεις ήταν κατανεμημένη συγκεκριμένη. Επειδή την έχω ανεπίσημα, θα προτιμούσα να τη ζητήσετε αύριο από τον κύριο Τερεζάκη, ο οποίος ήταν εδώ. Σας τη δώσω επίσημα. Σύμφωνο, εντάξει. Εργάτες γραμμής πώς ήταν στη συντήρηση της γραμμής, υπήρχαν εργάτες γραμμής. Ναι, υπήρχαν. Ήταν τάξη μεγέθους πάλι θα πω σε όλο το δίκτυο περί τα 150 άτομα. Και αυτά φτάνανε να καλύψουν το δίκτυο. Φτάνανε, αλλά ήταν επικουρούμενα από συμβάσεις συντήρησης. Σε εργολάβους. Ναι. Να πάμε λίγο στα ζητήματα των συμβάσεων. Υπάρχουν οι συμβάσεις 10.012 του 6 που αφορά το GSMR και στο τροχαίο υλικό και στο δίκτυο. Υπάρχει σύμβαση 10.004 για τους ATCS του Συρμούς. Και οι 10.005 για το ETCS στις γραμμές. Αυτές οι τρεις συμβάσεις έχουν ολοκληρωθεί. Οι 10.004, από όσο είμαι σε θέση να γνωρίζω, γιατί δεν ήταν επί της περίοδου μου, έχει παραδοθεί, έχει ολοκληρωθεί. Στους Συρμούς. Από το 18 στους Συρμούς. Οι 2006... Και τότε, με συγχωρείτε, εφόσον... Δεν είσαι εσύ βεβαίως, είναι της ΓΕΟΣΕΗ η Συρμή. Γιατί τότε αυτό το σύστημα δεν έχει πιστοποιηθεί και δεν λειτουργεί. Τώρα πλέον έχει πιστοποιηθεί. Λέω το 23 όταν έγινε... Το 23 θα σας πω. Να απαντήσω και στις δύο ερωτήσεις γιατί είναι δύο διαφορετικές. Ναι. Δεν είχε πιστοποιηθεί διότι κατά την παράδοσή του, επειδή ήταν μια σύμβαση του 6 και το 6 δεν υπήρχε υποχρέωση να υπάρχει νόμπο, notified body, το οποίο έπρεπε να βεβαιώσει τη διαλειτουργικότητα του συστήματος. Ήταν μια υποχρέωση η οποία ήρθε με το 4632 του 19, όταν παραδόθηκε. Ανέλαβε στη συνέχεια, εφόσον παραδόθηκε από την ΕργοΣΕ, χωρίς αυτή την βεβαίωση, που είναι μια μελέτη στην ουσία, ο ΟΣΕ ανέλαβε να το κάνει για το δικό του κομμάτι και η ΓΕΑ ΟΣΕ κατ' επέκταση να το κάνει για το δικό της κομμάτι. Αφού ολοκληρώθηκε αυτή η διαδικασία, υποβλήθηκε ο φάκελος στη ΡΑΣ. Η ΡΑΣ ενέκρινε το παρατρόχιο με παρατηρήσεις και τελικά το ενέκρινε το 22 εν το συνόλο του. Και στη συνέχεια η ΓΕΑ ΟΣΕ υπέβαλε το δικό της φάκελο, λαμβάνοντας υπόψη τα σχόλια της ΡΑΣ και τις παρατηρήσεις επί του παρατρόχιου, για να εγκρίνει και το επιτρόχιο. Αυτή η διαδικασία στο δεύτερο εξάμηνο του 2022 ήταν σε εξέλιξη.
Τώρα με ρωτάτε γιατί δεν λειτουργούσαν. Αυτό πρέπει να ρωτήσετε τους φορείς οι οποίοι έχουν τα συστήματα. Υπήρχε σύντημα συμβατότητας. Κανένα, από όσο γνωρίζω. Και το GSMR από τη στιγμή που έχει και αυτό παραδοθεί και στους σειρμούς και στο δίκτυο, γιατί δεν λειτουργούσε? Το GSMR δεν είχε κανένα πρόβλημα λειτουργικότητας, διότι ήταν σε σύμβαση συντήρησης την οποία είχε ο ΣΕ και ήταν απολύτως λειτουργικό. Για το δίκτυο? Και για το δίκτυο και για τους σειρμούς. Πότε χρησιμοποιήθηκε από τους σειρμούς το GSMR? Υπάρχει μια περίπτωση που να χρησιμοποιήθηκε το GSMR από τους σειρμούς? Το GSMR από τους σειρμούς δεν χρησιμοποιείται, αλλά γι' αυτό πρέπει να ρωτήσετε την Hellenic Train, γιατί εμείς, όπως είπα προηγουμένως σε ερώτηση, νομίζω, ή του κυρίου Τσαβδαρίδη, της κυρίας Αποστολάκη, σαν ΟΣΕ, οι διευθύνσεις του ΟΣΕ είχαν στείλει τις επιστολές. Το ξέρουμε αυτό, ότι είχαν στείλει τις επιστολές. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν από το 17 να έχει εγκατασταθεί και στους σειρμούς και να μην λειτουργεί 6 χρόνια μετά, το 23, το σύστημα αυτό, και να λειτουργείται με τα UHF? Το επιτρόχιο είχε παραδοθεί το 18, αλλά το παρατρόχιο σύστημα του GSMR ολοκληρώθηκε και παραδόθηκε στον ΟΣΕ από την ΕργοΣΕ το 2021, όταν ανέλαβα εγώ καθήκοντα. Δηλαδή, με συγχωρείτε, αυτά, συγγνώμη, σε όλο αυτό. Αυτά που μας δηλώνει με το επώνυμά του ο κύριος Διονέλης, αν δεν κάνω λάθος το όνομα, Διονέλης. Το 18 τον Ιούλιο ολοκληρώθηκε η εγκατάσταση του συστήματος ATCS, συνολικά, στο δίκτυο και σε 88 επιβατικές αμαξοστοιχίες. Σωστά. Και το 17 ολοκληρώθηκε η εγκατάσταση του συστήματος ραδιοκάλυψης στον κύριο σιδηροδρομικό άξονα της χώρας, το 17. Αυτό λέει στο επώνυμα του. Αναφέρεται το 17 τι ολοκληρώθηκε, συγγνώμη. Ολοκληρώθηκε η εγκατάσταση του συστήματος ραδιοκάλυψης GSMR στον κύριο σιδηροδρομικό άξονα της χώρας. Το 2021. Άρα λέει ψέματα στο συγκεκριμένο. Δεν είναι ακριβές αυτό το οποίο λέει? Εγώ το παρέλαβα το 2021 το GSMR. Μάλιστα. Και το παραδόθηκε σε τρεις φάσεις. Η τελευταία και ολοκλήρωση της σύμβασης ήταν το 2021. Μάλιστα. Άρα λοιπόν το σύστημα δεν λειτουργούσε ούτε αυτό. Απάντησα ότι ήταν απολύτως λειτουργικό το GSMR. Ναι, δεν χρησιμοποιεί το. Δεν χρησιμοποιεί το. Χρησιμοποιεί... Το χρησιμοποιούσα μόνο οι σταθμάρχες. Το χρησιμοποιούσε ο διαχειριστής της υποδομής. Σωστά. Οι μηχανοδικοί δεν το χρησιμοποιούσαν. Όχι. Γιατί άμα το χρησιμοποιούσε και οι μηχανοδικοί, τότε δεν υπήρχαν τα τυφλά σημεία λόγω του UHF που χρησιμοποιούσαν. Έτσι δεν είναι? Θα καλύπτωναν όλη η διαδρομή. Σίγουρα το GSMR είναι ένα σύστημα ασφαλείας και γι' αυτό προωθήθηκε και εγκαταστάθηκε. Ναι. Γιατί στις συμβάσεις έχετε μια εξήγηση, υπήρχε κατάτιμηση των συμβάσεων που αφορούσε το ίδιο αντικείμενο? Δεν έχω κάτι να σας απαντήσω. Για να εκτιμήσει κάποιος γιατί μπορεί να υπάρχει κατάτιμηση σε μια σύμβαση, αν υπάρχει, πρέπει να γνωρίζει το περιεχόμενο της σύμβασης και τους λόγους για τους οποίους έγινε. Δεν έχω γνώση. Η εικόνα που έχουμε και το πιστοποιούν μάλιστα και οι εμπειρογνώμονες της Επιτροπής Γεραπετρίτη, μιλάνε το εξής. Τα σιδηροδρομικά έργα αποτελούσαν πεδίο έντονο ανταγωνισμού μεταξύ των διαφόρων εργολάβων, κατασκευαστών, προμηθευτών. Οι προδιαγραφές τους ήταν συχνά διαφορετικές από το ένα τμήμα κάποιου χιλιόμετρων ως το επόμενο, η κατάτιμηση. Και όλο αυτό έγινε για να ικανοποιούνται μάλιστα οι προμηθευτές από μεγάλες ευρωπαϊκές χώρες, ενώ η κατάτιμηση των έργων κατάτησε στη συνήθις πρακτική που είχε ως συνέπεια την ευκολία ενστάσεων και άσκηση ποικίλης ποικίλων δικονομικών διαδικασιών, με παρεπόμενο τις καθυστερήσεις και τις αναθεωρήσεις των προϋπολογισμών. Είναι φυσιολογικό να υπάρχει αυτή η εικόνα για κάτι το οποίο είναι ενιαίο? Είναι ενιαίο το σιδηροδρομικό δίκτυο. Δεν θα πρέπει να έχει ενιαία συστήματα? Κοιτάξτε, η γενική λογική λέει ότι θα έπρεπε να έχει ενιαία συστήματα, αλλά δεν μπορώ να ξέρω τους λόγους για τους οποίους ένας φορέας... Εδώ λένε για να πάρουν κομμάτια οι διάφοροι ανταγωνιστές. Ένα κομμάτι να πάρει Bombardier, ένα άλλο η Alstom, ένα τρίτο η Siemens. Να ικανοποιούνται όλοι.
Δεν έχω, κύριε Καναθόρουσοπουλή, κάποιο σχόλιο σε αυτό, δεν το γνωρίζω. Δεν έχετε κάποιο σχόλιο σε αυτό, μάλιστα. Σε σχέση, αναφερθήκατε κι εσείς με τις ασυμβατότητες, με την προβληματική σχέση ΟΣΕ-ΕΡΓΟΣΕ. Είναι σωστό. Πώς δικαιολογείται το γεγονός, λοιπόν, αυτή η προβληματική σχέση να είναι σχέση 20 χρόνων μέχρι που αναλάβατε, 22 χρόνων, από τότε που δημιουργήθηκε η ΕΡΓΟΣΕ, και να συνεχίζει αυτή η προβληματική σχέση που είχε επίπτωση σε μια σειρά σημαντικά έργα τα οποία υλοποιούσε η ΕΡΓΟΣΕ και για τα οποία ο ΟΣΕ ήταν ο υπεύθυνος επί της ουσίας, αυτός που η μητρική εταιρεία για να τα χρησιμοποιήσει. Κοιτάξτε, αυτό ήταν ένα θέμα το οποίο πράγματι προβλημάτιζε γενικώς και γι' αυτό και είχε τεθεί από πλευράς οργανισμού διαχειριστή της υποδομής, ενώ το θέμα της διαχείρισης των έργων από ένα φορέα και της χρήσης του από κάποιον άλλον φορέα. Αυτό ήταν κάτι το οποίο έγινε, νομίζω, υιοθετήθηκε και από το Υπουργείο και με το 4974 του 2022, το νόμο περί αναδιάρθρωσης του συστήματος ως έργος που ψηφίστηκε, μπήκε η πολύ σημαντική διάταξη, τα έργα στο εξής που θα εκτελούνται σε δίκτυο, σε χρήση, να εκτελούνται από τον διαχειριστή της υποδομής και η ΕΡΓΟΣΕ να εκτελεί τα έργα τα οποία είναι μόνο καινούρια και εκτελούνται σε νέους άξονες που δεν έχουν κυκλοφορία. Και μέσα σε ένα χρόνο τι μεσολάβησε τώρα το νέο σχέδιο να μιλάει για ενιοποίηση των οργανισμών, των εταιριών αυτών. Τουλάχιστον έτσι παρουσιάστηκε. Αυτό είναι κάτι που δεν θα ρωτήσετε εμένα, φαντάζομαι. Λέω, άμα έχετε εικόνα από πού. Αλλά θα σας πω, η προσωπική μου άποψη είναι ότι οποιοδήποτε σχέδιο μπορεί να δουλέψει σωστά, με είναι σωστά δομημένο, αλλά αυτή η συγκεκριμένη διάταξη που σας είπα και που ισχύει και στην περίπτωση της παρούσας πρότασης της κυβέρνησης και στην προηγούμενη του 49-74 είναι η κρίσιμη. Δηλαδή, να μην έχει κάποιος φορέας την ευθύνη και την αρμοδιότητα κατασκευής σε ένα δίκτυο το οποίο κάποιος άλλος έχει την ευθύνη της λειτουργίας του. Μας είπατε, λοιπόν, ότι όχι μόνο εσείς και οι υπόλοιποι, ότι τα συστήματα αυτά ασφαλείας δεν λειτουργούσαν. Έτσι. Δεν υπήρχε η σήμανση, δεν λειτουργούσε η σήμανση, δεν λειτουργούσε το GSMR, δεν λειτουργούσε το TSS, δεν λειτουργούσε η τηλεδιοίκηση. Ως αντίβαρο σε αυτά τα συστήματα, τα οποία είναι συστήματα ασφαλείας, μικραίνουν τις επιπτώσεις ενός ανθρώπινου λάθος, μπορεί να το αντιμετωπίζουν κιόλας. Εσείς τι κάνατε την περίοδο που ήσασταν εσείς πρόεδρος και διευθυνός σύμβουλος του ΟΣΕ, να έχετε μια αντίρροπη τάση? Από τη στιγμή που δεν λειτουργούν τα συστήματα, κάτι άλλο πρέπει να κάνω. Τι κάνατε? Καταρχάς, ο οργανισμός λειτουργούσε ή έπρεπε να λειτουργεί με απόλυτη ασφάλεια με βάση το Γενικό Οργανισμό της Κυκλοφορίας. Όταν ο Γενικός Οργανισμός της Κυκλοφορίας εφαρμοζόταν όπως έπρεπε και είναι ένας πολύ αναλυτικός κανονισμός, δεν ετίθεται το θέμα ασφάλειας κυκλοφορίας. Σε ό,τι αφορά τις συμβάσεις για τις οποίες με ρωτάτε και οι οποίες νομίζω ότι υπόθηκε και προηγουμένως ήταν σε εξέλιξη, η σύμβαση εγκατάστασης των συστημάτων, σας ανέφερα και προηγουμένως ότι κατά τη διάρκεια των τελευταίων 2 ετών πρώτου τραγικού συμβάντος των Τεμπών, τραγικού δυστυχήματος, μεγάλα τμήματα και μέρος των συμβάσεων αυτών ολοκληρώθηκαν και τέθηκαν σε χρήση. Τώρα, η κάθε περίπτωση, όπως είπα και προηγουμένως, του ETCS, του GSMR και των τηλεδιοικήσεων, είχε διαφορετική εξέλιξη. Αλλά ανέφερα ότι και ο μισός άξονας τηλεδιοικείτο κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Το GSMR ήταν απολύτως λειτουργικό
Και το ETCS επίσης είχε εγκριθεί από τη ΡΑΣ σε μεγάλο μέρος του σιδηροδρομικού δικτύου. Και όλα αυτά γίνανε τα τελευταία δύο χρόνια. Καλά, εντάξει, θα σας αφήσουμε τώρα το ελεκτικό βερμπαλισμό λειτουργικό ή χρησιμοποιείται. Η ουσία ήταν δεν χρησιμοποιούταν. Τώρα αν ήταν λειτουργικά, πολύ μικρή σημασία έχει για την ασφάλεια. Μπορεί να υπάρχει κάτι εγκατεστημένο να μην χρησιμοποιείται, άρα δεν παίζει ρόλο στην ασφάλεια. Είναι άλλο πράγμα αυτό. Το ότι υπήρχαν και δεν χρησιμοποιείται είναι ένα άλλο ζήτημα. Λέμε λοιπόν, δεν χρησιμοποιούνται αυτά τα συστήματα που μπορεί να είχαν εγκατασταθεί, να είχαν πάρει και την άδεια, δεν χρησιμοποιούνται. Ως αντίβαρο σε αυτά τα συστήματα που δεν υπάρχουν. Δεν θα έπρεπε να υπάρχει ένα ανθρώπινο δυναμικό ικανό, χωρίς εντατικοποίηση, χωρίς πίεση, να ανταποκριθεί σε σχέση με αυτά που προβλέπει ο γενικός κανονισμός. Γιατί από ό,τι φαίνεται, στο συγκεκριμένο, ούτε καν ο γενικός κανονισμός από μεριάς των υπευθύνων, είτε σταθμάρχη, είτε μηχανοδηγών, δεν τηρήθηκε. Η εντατικοποίηση, ο λόγος για τον οποίο έγιναν οι προσλήψεις που έγιναν, είναι για να μην υπάρξει εντατικοποίηση. Ακριβώς αυτός. Μα ποιες προσλήψεις, 42 άτομα, ούτε καν τις συντάξιους δεν αντιμετώπιζαν. Αναφέρομαι στην πρόσληψη των ορισμένης διάρκειας στελεχών. Τα οποία ήταν εκπαιδευμένα στελέχη αυτά, δηλαδή ένας με δελτίο παροχής υπηρεσιών μπορεί να παίξει το ρόλο του σταθμαρχή με εμπιστοσύνη. Κοιτάξτε, την ίδια εκπαίδευση που πέρασαν όλοι οι σταθμάρχες στο παρελθόν, πέρασαν και τα συγκεκριμένα στελέχη που εκπαιδεύτηκαν για αυτό το σκοπό. Και μάλιστα θα σας πω ότι η εκπαίδευση την οποία πέρασαν αυτά τα στελέχη ήταν 712 ώρες και 75 μέρες πρακτικής εξάσκησης. Μέχρι το 2018 η εκπαίδευση στον ΟΣΕ ήταν 368 ώρες και 35 μέρες πρακτικής εξάσκησης. Δηλαδή τα τελευταία χρόνια διπλασιάστηκε ο χρόνος εκπαίδευσης σε αυτή την ειδικότητα. Λοιπόν, και μια και λέτε αριθμούς. Ένας που τέλειωνε τη σχολή του ΟΣΕ τη δεκαετία του 90. Σε πόσα χρόνια γινόταν σταθμάρχης? Μπορείτε να μας πείτε? Έκανε 2 χρόνια μέσα στο σταθμό γενικά, από τη στιγμή που πέρανε και τις εξετάσεις, μετά ξανά δίνε πάλι εξετάσεις για να πιστοποιηθεί, μετά ήταν βοηθός σταθμάρχη και μετά σταθμάρχης. Δηλαδή μετά από 4-5 χρόνια. Ο συγκεκριμένος πώς μέσα 8 μήνες έκανε τα μαθήματα, πέρασε τις εξετάσεις, έκανε και την πρακτική του, σταθμό Λαρίσης. Είναι ζήτημα επαρκούς εκπαίδευση αυτό? Κοιτάξτε, η εκπαίδευση, η εκπαιδευτική διαδικασία τηρήθηκε στο ακέραιο όπως είχε εγκριθεί από το 2018 με τον οδηγό σπουδών. Αυτή ήταν η εγκεκριμένη εκπαίδευση, αυτή έγινε και για 50-60 σταθμάρχες που ήρθαν στο μεσοδιάστημα. Εσάς σας ρωτάω, όταν το προηγούμενο διάστημα χρειαζόταν 4 χρόνια για να γίνει κάποιος σταθμάρχης, μπορεί μέσα σε 5 μήνες να γίνει τώρα και με βάση και τα νέα στοιχεία που υπάρχουν να κάνει αυτόματη χάραξη γραμμής, να ξέρει τις νέες τεχνολογίες, λιγότερος χρόνος? Ο χρόνος εκπαίδευσης, απάντησα, κύριε Καθανσόπουλε, ήταν ο ίδιος. Εσείς αναφέρεστε προφανώς στον χρόνο μέχρι να αναλάβει καθήκοντα. Ακριβώς. Δεν έχει σημασία. Η εμπειρία δεν είναι πρακτικό ζήτημα. Δηλαδή, ξέρω κάτι θεωρητικά, σημαίνει ότι το ξέρω και πρακτικά. Η τοποθέτηση των σταθμαρχών στις θέσεις ευθύνης τους στους σταθμούς ήταν υπό την αρμοδιότητα και την υπευθυνότητα των αρμόδιων διευθύνσεων και επιθεωρήσεων. Δεν το επέτρεπε όμως κάποιος κανονισμός να πει ότι πρέπει να περάσει 4 χρόνια για να αναλάβει σταθμάρχη? Δεν υπάρχει κανονισμός που να αναφέρει κάτι τέτοιο. Και τότε γιατί στο παρελθόν υπήρχε και δίναν και δεύτερες εξετάσεις μετά από μία πάροδο 2 χρόνων? Δεν το γνωρίζω. Είπατε στη δεκαετία του 90. Βεβαίως. Δηλαδή και δεύτερη φορά μετά από πάροδο 2 χρόνων. Και μετά βοηθό σταθμάρχη, μία εξέλιξη. Και είναι λογικό να υπάρχει μία εξέλιξη, να τον δει τον άλλο στην πράξη, σε εθνική πίεση. Γιατί έχουν μια κρίσιμη σχέση να κάνει. Μια κρίσιμη εργασία επιτελεί. Το να μπορεί να χαράσει γραμμές, να μπορεί να ξέρει που βρίσκονται τα κλειδιά, ποια είναι της ανόδου, της καθόδου. Πώς θα γίνει αυτό το πράγμα? Μάλιστα. Εσάς δεν σας προβληματίζουν δηλαδή αυτά? Ότι από τη μία δεν υπάρχουν τα συστήματα, από την άλλη η εκπαίδευση
και η πιστοποίηση συνολικότερα στο όνομα της συγκρίκλωσης του κόστους είναι μικρότερη, η έλλειψη εργατικού δυναμικού, η εντατικοποίηση του εργατικού δυναμικού που άμα είσαι εντατικοποιημένος μπορεί να κάνεις και λάθη. Όλα αυτά τα ζητήματα δεν παίξαν κανένα ρόλο δηλαδή. Ή μήπως ήταν όλα αυτά τα συστήματα και οδηγούσαν τα συνδικάτα να λένε ότι εδώ πέρα υπάρχει κίνδυνος, γιατί όταν λειτουργούν όλα αυτά μαζί να έχουμε μεγάλο ατύχημα. Όπως και έγινε. Λοιπόν, δεν θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ.